Αξιότιμη συνδημότισσα, αξιότιμη συνδημότη, κάνουμε μια προσπάθεια με τις δυνάμεις που διαθέτουμε. Ταπεινά, αθόρυβα, τίμια και καθαρά. Δεν επιθυμώ να αναφερθώ σε όσα έχουμε βιώσει τους τελευταίους μήνες. Θέλω μόνο να πω δύο λόγια. Ευχαριστώ θερμά όλες και όλους όσους κατάφεραν, επέλεξαν, τόλμησαν και άντεξαν να συμβάλλουν και να συμμετάσχουν σε αυτή την περιπέτεια, σε αυτό το ταξίδι. Δεν υποσχόμαστε τίποτα. Απευθυνόμαστε σε κάθε ανεξάρτητη συνείδηση. Η νέα γενιά καλείται να πληρώσει αμαρτίες άλλων. Ζητάμε μια ευκαιρία να αλλάξουμε τον κόσμο, να ανοίξουμε τον δρόμο. Εμείς δίνουμε έναν αγώνα αξιοπρέπειας, γιατί πάνω από ένα εκλογικό αποτέλεσμα είναι η ηθική του καθενός. Φίλες και φίλοι, καλώ την καθεμιά και τον καθένα από εσάς, όλες και όλους, να υπηρετήσουμε μια μεγάλη ιδέα, την πολιτική, την αληθινή, την πραγματική, την ανθρώπινη πολιτική. Σας καλώ να υπηρετήσουμε έναν κοινό σκοπό, τον άνθρωπο. Σας καλώ να διεκδικήσουμε μια τρέλα, την ουτοπία, ένα όνειρο. Σας καλώ να διεκδικήσουμε την αξιοπρέπεια και την ελπίδα. Από καρδιάς σας ευχαριστώ.